Κάθε πλανήτης του ηλιακού συστήματος έχει τη δική του εμφάνιση που τον κάνει ξεχωριστό. Η Γη έχει γαλαζοπράσινους ωκεανούς, ο Κρόνος έχει αστραφτερούς δακτυλίους και ο Ποσειδώνας έχει φανταστικά λαμπερά σύννεφα. Ωστόσο, για πρώτη φορά μετά από 3 δεκαετίες, οι επιστήμονες παρατήρησαν ότι τα λαμπερά σύννεφα του Ποσειδώνα έχουν σχεδόν εξαφανιστεί, κάτι που τους έχει προκαλέσει πολλά ερωτηματικά. Αξίζει να σημειωθεί ότι ο πλανήτης περιφέρεται σε μία απόσταση 4,4 δισεκατομμυρίων χιλιόμετρων από τον ήλιο και πολλοί πιστεύουν ότι ο ήλιος έχει σχέση με αυτή την αλλαγή. Οι επιστήμονες ενδιαφέρονται πολύ για την ατμόσφαιρα του Ποσειδώνα και τα όσα συμβαίνουν εκεί, αλλά πολύ λίγα είναι γνωστά για τον πλανήτη προς το παρόν. Μέχρι τώρα έχει ταξιδέψει εκεί μόνο ένα διαστημόπλοιο, το Voyager 2, τον Αύγουστο του 1989. Γι' αυτό το λόγο οι αστρονόμοι βασίζονται στα δεδομένα που λαμβάνουν από τα διάφορα τηλεσκόπια. Τα σύννεφα του Ποσειδώνα αποτελούν το χαρακτηριστικό στοιχείο του πλανήτη. Μερικές φορές δεν είναι τόσο ορατά, αλλά επανέρχονται. Ωστόσο, μια φωτογραφία από το 2019 έδειξε ότι είχαν εξαφανιστεί σε όλα τα σημεία εκτός από ένα μικρό τμήμα κοντά στο νότιο πόλο. Ήταν η πρώτη φορά που είδαμε κάτι τέτοιο, είπε στους New York Times μια Ολλανδή αστρονόμος. Μια ομάδα ειδικών δημοσίευσε μια μελέτη πρόσφατα που κατέγραψε τη δραστηριότητα των σύννεφων του Ποσειδώνα μεταξύ του 1994 και του 2022. Για να λύσουν το μυστήριο, οι αστρονόμοι συνέκριναν εικόνες του πλανήτη από το τηλεσκόπιο Hubble καθώς και τα παρατηρητήρια Keck και Lick με δεδομένα των κύκλων του ήλιου. Κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι η απουσία σύννεφων είχε κάποια συσχέτιση με τον 11η κύκλο του ήλιου. Οι ερευνητές διαπίστωσαν ότι οι σύννεφα άρχισαν να εμφανίζονται στον Ποσειδώνα περίπου 2 χρόνια μετά το τέλος της ισχυρής ακτινοβολίας UV. Το μαγνητικό πεδίο του ήλιου αντιστρέφεται μετά την περίοδο κάποιων χρόνων, γεγονός που συνοδεύεται από αύξηση της ακτινοβολίας UV που ακολουθείται από μια ήρεμη περίοδο. Ο τελευταίος κύκλος σημειώθηκε το 2015 και στη συνέχεια σκοτίνασε το 2020 στο χαμηλότερο επίπεδο που έχει παρατηρηθεί ποτέ. Αυτά τα αξιοσημείωτα δεδομένα μας δίνουν την πιο ισχυρή απόδειξη μέχρι τώρα ότι τα σύννεφα του Ποσειδώνα σχετίζονται με τον κύκλο του ήλιου, είπε η Ολλανδέζα αστρονόμος. Τα ευρήματα αυτά υποστηρίζουν τη θεωρία ότι οι ακτίνες UV του ήλιου, όταν είναι αρκετά ισχυρές, μπορεί να πυροδοτούν μια φωτοχημική αντίδραση που παράγει τα σύννεφα του Ποσειδώνα. Σύμφωνα με ειδικό, αυτό είναι εξαιρετικά συναρπαστικό και απροσδόκητο, ειδικά επειδή η προηγούμενη περίοδος χαμηλής δραστηριότητας σύννεφων του Ποσειδώνα δεν ήταν τόσο δραματική και παρατεταμένη. Οι επιστήμονες αναμένουν με ανυπομονησία το επόμενο ηλιακό κύκλο για να καταλήξουν στο αν υπάρχει όντως κάποια συσχέτιση.